Πέτρος Χασάπης, δικηγόρος και οικονομολόγος, από τα ιδρυτικά μέλη της Κίνησης Πολιτών Πρωτοβουλία για Ριζική Συνταγματική Αλλαγή. Κύριε Πρόεδρε, πέσατε στην κουβέντα τώρα. Περίμενα τόση ώρα γιατί το πνεύμα ήταν οικονομικό στην αρχή. Ζούμε σε μια τεράστια κρίση. Αναρωτιέμαι αν μόνος σας ή εσείς, το κόμμα ή οποιοδήποτε πολιτικός μπορεί να μας βγάλει από αυτή την κρίση χωρίς την ενεργό συμμετοχή των πολιτών. Και εξηγούμε. Πριν μερικούς μήνες στα Χανιά παρουσιάσατε τις θέσεις του ΣΥΡΙΖΑ, μερικές τις οποίες είπατε και προηγουμένως. Τον Ιούνιο. Θα σημειώσω μόνο την πρωτοβουλία πολιτών για δημοψηφίσματα, γενικά και τοπικά, π.χ. μνημόνιο, π.χ. σκουριές, οι οποίες είναι καταπληκτικές. Όμως, το ερώτημά μου, εδώ υπάρχει μια δυσκολία. Είναι η αναθεωρητική δυσκολία. Υπάρχει δυσκολία χρονοβόρα, δυσκίνητη, απαιτούνται 2 βουλές, μεσολαβούν εκλογές και κυρίως απαιτούνται 180 βουλευτές. Στη μία από τις δύο. Στη μία ή στην άλλη. Απαιτούνται 180 βουλευτές. Ερώτημα. Είστε λοιπόν ο πρωθυπουργός της χώρας. Και θεωρούμε δεδομένο ότι δεν μπορείτε να συγκεντρώσετε αυτές τις 180 έδρες για να μπορέσετε να περάσετε την σκοπούμενη διάταξη. Τι θα κάνετε? Θα εγκλωβιστείτε στα όρια του συστήματος? Θα σας απαντήσω. Να ολοκληρώσω αν θέλετε. Θα εγκλωβιστείτε στα όρια του συστήματος ή θα ξεφύγετε από το σύστημα όπως έκανε ο Ντεγκόλ το 1958 στην Γαλλία, όπου να αφήσετε στην άκρη το Σύνταγμα και να πάτε κατευθείαν στο ανώτατο κυρίαρχο όργανο της χώρας, το λαό, και να του παρουσιάσετε το δικό σας Σύνταγμα. Ή ακόμα καλύτερα να κάνετε αυτό που έκανε ο πρόεδρος της Ισλανδίας, να δώσετε την ευκαιρία στο λαό να φτιάξει το δικό του Σύνταγμα. Θα μείνετε στα όρια λοιπόν του συστήματος ή θα δώσετε τη δυνατότητα στο λαό να αλλάξει το σύστημα? Ευχαριστώ. Είναι ενδιαφέρουσα η παρατήρησή σας. Σε καμία περίπτωση δεν θέλω να παρομοιάσω την ταπεινότητά μου με τον Ντεγκόλ. Εν τούτης όμως πρέπει να σας πω ότι σε ορισμένα ζητήματα που είναι αόριμα και δεν τίθεται θέμα μικροκομματικής σκοπιμότητας. Για παράδειγμα, ο νόμος περί ευθύνης υπουργών. Εγώ πιστεύω ότι αν αύριο είχαμε ένα δημοψήφισμα στον ελληνικό λαό, θα είχε 98% ότι πρέπει να αλλάξει. Πρέπει να καταργηθεί. Λοιπόν, νομίζω ότι σε ορισμένες όριμες αλλαγές, όχι σε αλλαγές που σηκώνουν, αν θέλετε, δεύτερη συζήτηση, δεύτερη γνώμη, που μπορεί να διχάζεται η ελληνική κοινωνία, θα μπορούσαμε να βρούμε τον τρόπο ώστε να μην πάμε σε χρονοβόρες διαδικασίες και χάσουμε το δάσος κοιτώντας το δέντρο.